Κίτρινο, κίτρινο αυτοκίνητο. Πας από το κίτρινο και μετά γυρνάς. Από δεξιά. Τρέχεις τώρα, τρέχεις. Ωραία. Τρέχεις, συνεχίζεις. Πες το εκτός κουκκίνη για μια ταινία για τον πατέρα. Περπατάω. Ναι, ναι. Περπατάς ήρεμα, ήρεμα. Περπατάς ήρεμα. Ήρεμα περπατάς. Δεν ξέρεις ότι κινδυνεύεις τώρα όπως κανονικά. Απλά πηγαίνεις. Ωραία. Ωραία, πηγαίνεις. Ρε Θοδωρέ. Θα κάνουμε το ξενοδοχείο. Κάρω θα χτυπήσει. Αναστάτω σε μαγούλου του νόμου. Μπες, μπες. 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 Ακολουθάς. Time. Στέργιο, καλά είσαι? Την έφαγες καλά? Όχι, όχι, δεν το. Καλά είσαι. Δεν πειράζει. Εντάξει. Ποιον να... Δεν καταλάβει. Δεν είναι καλό. Τι λες τώρα? Απλά η Σοφία μου ξεφύγει τελείως. Σοφία. Μου είναι πολύ ξαφνικό. Από πίσω.